属性モンスターでオーバーレイネットワークを構築。エクシーズ召喚。現れろ。ナンバーズ40。ギミックパペットヘブンズストリングス. Πώς να παίξω. Γαμώ την Παναγία του. Λοιπόν, first video, first deck profile. Let's fucking go. Τα Gimmick Puppet. Αυτισμός, πάμε λίγο. Ωραία, τι θα μας δείξει, bro? Ας σας δείξω το Gimmick Puppet που ακόμα κάνει FTK. Shout out στο φίλο μου τον Κάτσι, θα το μάθω να κάνετε FTK καλύτερα. Λοιπόν, ξεκινάμε με το main deck. One of το καινούριο, είναι για τον Μπούτσο. Του αυτό είναι η καλύτερη σου κάρτα. Το κάνεις banish και ο αντίπαλος σου λέει γεια σου, πάμε next, σου δίνει χεράκι. One of αυτή η πίπα, τη διώχνεις για να μην τρώνε target τα puppet σου. Αλήθεια. Ναι, με το που την πετάξεις στον grave σου δίνει χέρι ο άλλος. Αυτό το τι είναι? Αυτό είναι το Fill Center, έρχεται. Εντάξει. Shut out soon. One of είναι extender, κάνεις banish puppet μπαίνει. Okay. Άμα ο αντίπαλος σου δεν βλέπει, το κάνεις χωρίς να κάνεις banish puppet. Okay. Καλύτερη σου κάρτα, διτάς ένα material από puppet σου και μπαίνει. Δίνει additional effect σε puppet σου που δεν το κάνεις ποτέ. Κομπλέ. Τρίο, καρτάρα και ολικά σου λέει δεν τρώει impulse. Ναι, okay. Θα κάνεις αυτό για να μην φανεί τέτοιο. Επίσης αυτό μπαίνει και από το χέρι. Όχι, αυτό κάνει discard και μπαίνει, ρε, μάλλον δεν το κάνεις ποτέ. Πάμε παρακάτω. Τρίο, όλοι βαράνε as, ενώ είναι για κόστος να πετάξεις και δεν του λες τίποτα. Δεν του λες τίποτα. Του πετάς και λες, τι την έριξες τώρα. Τι έριξες, bro. Αυτό ήταν από το engine, από τα monster. Άρα το deck πώς κάνει FTK, κλέβει λίγο? Το deck κάνει FTK, αλλά άμα ο άλλος δεν έχει το νου του, μπορεί να κλέψει άμα θες. Δηλαδή υπάρχει ένα line που μένει με 100 HP, τα 100 HP μπορείς να κάνεις. Με την Blossom μπορείς να κλέψεις, να το πεις δεν μπορείς να αντέσεις από το... Ο μόνος λόγος που παίζει Blossom είναι για να μην φας φουγάρος. Οκ, το δεύτερο. Αλλά βοηθάει και άμα πας δεύτερος. Κομπλέ. Έχουνε λέπρα τα sleeves, ρε μαλάκα. Τρεις ημσέτες, σαν του Καλαμουβράκης, δεν τις παίζει μαλακία Runic και απλά του έχω αλβανιάσει 3 ημσέτες. Ένα happy, θα βάλουμε 2. Όχι ρε μαλάκα, παίξει το άλλο το... Θα παίξει το σκυλί ρε μαλάκα. Παίξει αυτό ρε μαλάκα. Μία σαρκοφάγο. Γιατί μία σαρκοφάγο, δεν μου Γιατί λες? φίλε μπρικάρι. Κάποιοι το παίζουν 3 φορές, Μπρικάρι. εγώ παίζω μία. Φαντάζομαι να ανοίξεις σαρκοφάγο να Ένα μπρικάρεις. στάδιο από τα χώρους Στάδιο. και αυτό ήταν το χώρους package. Okay. Το στάδιο. 3 στάδια από τα Gimmick Puppet. Okay. Η κάρτα σου λέει δεν παίζει το game στον αντίπαλο. Όλα τα monsters είναι effects από non-exist monster. Είναι Το τεμπάι τέτοιο, στάδιο. Είναι τεμπάι αλλά καλύτερο ρε φίλε. Εντάξει, το Και δεν δέχομαι. σπάνε και από μάχη. Γιατί ναι, δεν σπάνε από μάχη και του λες του άλλου δεν θα φάω as. Κομπλέ. Και άμα θες κλέψεις το. Κόντολα τη καλύτερη σου κάρτα για να πας δεύτερος. Okay. Ο άλλος μπορεί να έχει 3 σύγκρομα. Λέει, μίλαρε κάρτες, διώξε κάρτες από το main deck. Είσαι με ένα monster που έχει στο field ο αντίπαλος extra deck. Συν 1. Άρα, άμα ο άλλος έχει 3 σύγκρο, διώχνεις τα 4 κάρτες από το deck σου. Και διώχνεις αυτά που σταματάνε τα effects. Πολύ καλή κάρτα. Το δεύτερο effect δεν το χρησιμοποιείς ποτέ. Την κάνεις banish και ένα gimmick puppet δεν σπάει. Ναι. 2 rank up, καλύτερη σου κάρτα. Άμα δεν την αντάρεις, άμα φας roll πριν την αντάρεις, έχασες. Δίνεις χέρι πάνω στο deck. 3 Metaltronus. Αυτό Metaltronus είναι απλά είναι Altart. Δεν είναι limited edition. 3 Metaltronus. 3 Metaltronus. Η κάρτα σου κάνει enable FTK γιατί του δίνεις Dark Machine και φέρνεις την κάρτα που θα σας δείξω μετά στο extra deck. Πολύ καλή κάρτα. Κάποιοι το κάνουν. Ναι, αλλά θέλεις το όνομα για να κάνεις rank and budget από πάνω. Άρα παίρνεις το όνομα χωρίς materials, αυτό σε νοιάζει. Droplet, going second, τη θες την κάρτα. 2 ταλέντα, going second και συνήθως για να μην φας imperma. Γιατί το imperma σε σκοτώνει στο εξής. Ένα Foolis, πολύ καλή κάρτα. Μιλάρης, ένα Terraforming, αντάρεις τη Fillspell, αντάρεις και τη χώρου άμα είσαι τέτοιο, μερακλής. Ένα Callbite, να μην πας Droll. Ένα set rotation για να σετάρεις τη Fillspell σου και την πίπα του χώρου σου. Και μία trap gimmick puppet. Άμα πάνε όλα στραβά, μπορείς να πας δεύτερος, μπορείς να πασάρεις, τη σετάρεις, την κάνεις activate και κλέβεις monster του αντιπάλου με target ίσα με τα gimmick puppet που έχεις. Με τα effect τους, δηλαδή μπορείς να κάνεις τα effect τους. Άμα θες να κλέψεις έχει και additional effect. Έχει επίσης ένα άλλο effect που κάνεις bans και κάνεις bans στον τυπών ένα exist, άμα κάνεις control ήδη exist. Πολύ καλή κάρτα, γιατί είχα κλέψει ένα red hook από ένα παιδί και είχα ένα negate τζάμπα. Αυτό είναι το extra deck, ένα link 2, κανονικά παίζουμε άλλο αλλά είναι proxy. 2C, πολύ καλή κάρτα, αυτή αντάρει την trap, διτάς τα material δίνεις στον αντίπαλο ένα monster. Και άμα θέλεις όταν μπαίνει special στον αντίπαλο ένα monster, το σπάς και τρώει μισό attack. Είναι και αυτή going second κάρτα, άμα πάνε όλα στραβά. Αυτή η πίπα που την κάνανε ban, την κάνανε limit,
Α, αυτή είναι η μαλακία. Ναι. Okay. Έχει λέπρα το sleeve. Αυτό σπάσει ένα monster, σπάσει κάρτα αντιπάλου. Άμα είναι monster, τρώει ατάκησα με τον damage του. Πολύ καλή κάρτα. Rank up το φαίνεις. Με το δάκτυλο. Okay. Το φαίνεις με rank up. Ναι. Αυτό το δείξω στο τέλος είναι το spice. 2 οχτάρια, σπάς twice per turn monster του αντιπάλου. Το ένα είναι QC και το άλλο είναι common. Με αυτό θεωρητικά σπάς τα exist που δίνει στον αντίπαλο και τρώει τόσο damage. Άμα ο άλλος δεν διαβάσει την κάρτα, μπορεί να του σπάσει απλό monster και να φάει damage. Ωραία. Ένα τέτοιο γιατί το κάνει limit και είναι αρχίδια, πριν φοβούνται το deck. Αυτό τι κάνεις, βοηθεύτηκε. Detach ένα material και δίνει string counter σε όλα τα master στο field. Και αυτό λέει σπάει όλα τα master που έχουν string counter και τρώει damage ίσα με το higher back. Όχι ρε. Θεωρητικά με αυτά τα δύο enabled μπορούσες να σκάσεις damage στον αντίπαλο χωρίς να του δώσεις monster. Τι λες ρε μάλλον. 3 τέτοια, γιατί δεν έχουμε τι να βάλουμε. Ναι. Detach ένα material και αντάρεις rank up. Ναι. Και δίνει additional normal στο machine. Ναι. Κάνει τίποτα, όχι πάμε. Δεν κάνει τίποτα. Δεν κάνει τίποτα, κάτω. Τι είναι αυτό. Ένα τεσάρι δεν κάνει τίποτα. Είναι target για την doll για να μπορείς να φέρεις τον τέταρτο Αλήθεια στο τώρα. δωτόι. Ναι. Οκ. Δεν κάνει τίποτα. Και αυτά εδώ είναι ο λόγος που μπορείς να κάνεις ευτυχία. Με τα ηλεκτρόνους φαίνεις αυτό, με negative effects. Και αυτό λέει μπορεί να μπει μόνο πάνω από αυτό. Rank up magic στα πάνω σε αυτό. Detach ένα material, σκάει 1000. Και ο αντίπαλος στο τέλος του γύρου, άμα έχει 2000 life points, μπήκα στο game. Ωραία. Άρα είναι additional win. Μαζεύουμε το extra για το βούτσο. Και πάμε στο spice, φίλε, στο καλό. Το side έχει λέπρα. Το side έχει απλά έχει λεύρα, φίλε. Ένα Gozen, Αχα. όλα dark. 3 judgment. Ρε φίλε, γαμάει το judgment. Άμα πας πρώτος και πάνε όλα στραβά, επειδή όλα τραβάνε, Οκ. τα σετάρεις. Ναι. Εναντίον του Runic, του κάνεις 3 judgment. 3. Θα τα έχεις τραβήξει για τα 3. Ναι, 2 storm Ναι. για going second, 3 cyclone Οκ. για τον Runic και για τον Andrea. Εγώ το spicy tech θέλω ρε φίλε. Το spicy deck, φίλε, είναι γαμάτο το δεις. 3 droll Οκ. για going second. Spice, ένα duality. Που Bro. βοηθάει αυτό. Άμα κάνεις normal summon effect, δεν έχεις τίποτα, κάνεις duality, βρίσκεις τον Gozen Icaz. Πες ότι απλά ξέχασες τις κάρτες του side deck. Επίσης, ίσως εξέχασα τις κάρτες από το άλλο deck, τον Tenomorphia, αλλά γαμάει το duality. Και το πραγματικό Spice, η κάρτα που νικάει τα Manadium, Fissure. Άρα είναι. Άρα για να καταλάβω. Είναι Αυτό gimmick είναι puppet, λίγο είναι gimmick puppet χώρους control. που όλα πάνε στραβά Που όλα πάνε με στο... λάθος side deck. Οκ. Και κλέβει τον Ερώτηση. άλλον. Αυτό είναι για mind control. Αυτό είναι για mind control. Να μην ξέρει ο άλλος τι παίζει. Ρε φίλε, ξεκινάς με Fissure. Ξεκινάς Και με θα σου κάνει... τρως drawl, πασάρεις με τα χώρους γιατί είσαι Όχι, καλός άμα κάνεις παίκτης, Fissure δεν θα φας drone, και φίλε. μετά κάνεις φιζούρ. Ισχύει. Και πασάρεις με το Initiative Hub και το φιζούρ. Εγώ να κάνω μια ερώτηση, φίλε. Μου νίκησε game, το Imseti Happy παίξε. Οκ. Ερώτηση. Πες μου. Το crossroad και ο shifter που είναι, ή ο shifter τον πήρε ο ίδιος. Δεν Τι να τον κάνεις ρε μάλακα το Shifter. Δεν χρειάζεται. Τον Κι πήρε εγώ ο θα ίδιος, παίζα Shifter. Κι εγώ θα παίζα Shifter, φίλε. Αλήθεια. Άμα κάνεις Shifter στον άλλο θα κάνει. Ναι, ισιότης. Λοιπόν, πόσα likes για να πάμε να φάμε πακιστανικό. 50.000 like και πάμε να φάμε πακιστανικό. Και πόσα Με τον like. Αντρέα. Με τον Αντρέα. Ναι, Πόσα μάλλον. like για face reveal. 2 likes. 2 likes. Ναι, φίλε. Let's fucking go.